Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω την αυγή μου που είναι στη Βουλγαρία. Είμαι σε ένα χωριό. Αυτό το χωριό λέγεται Γκορνοπέστονο. Λοιπόν, εδώ είναι της ξαδερφής μου ένα πατίνι. Εδώ έχει αυτά εδώ τα ωραία λιλιδάκια. Εδώ είναι αυτό, εδώ αυτό, εδώ αυτό. Έχει αυτά εδώ που είναι από πάνω. Εδώ είναι πολύ ωραίο αυτό και από κάτω έχει φύλλο. Εδώ είναι σπασμένο. Αυτή είναι μια βρυσούλα που εγώ με τα λουλούδια το κάνω, που είναι με αυτά εδώ. Τώρα θα το κάνω για λίγο. Μισό να το βάλω πολύ και θα μου χαλάσει. Μισό το έκλεισα. Όχι. Είναι 8 λίτρα όπως βλέπετε. Μισό λίγο γιατί δεν μπορείτε να το δείτε. Να είναι 8 λίτρα. Δεν θα δείτε έχει ήλιο στην Βουλγαρία. Και πάμε να δούμε τον κήπο που είναι και αυτό το βιντεάκι μας. Εγώ αυτό το κόκκινο τώρα θα κάνω, που είναι πολύ ωραίο. Εδώ και αυτό είναι πολύ ωραίο. Και εκεί έχει κόκκινα παπαρούνες. Α, αυτές είναι παπαρούνες, ναι. Ναι. Και εδώ έχει παπαρούνες, πολύ ωραία είναι ο κήπος μας. Εδώ έχει αυτό εδώ. Ναι, έχει με πέτρες, που εγώ αυτό τώρα που έχει στεγνώσει θα κάνω. Και μάλλον από νερό έχει ξεφυτρώ, έχει φύγει. Αχ, το βάλω όλο το νερό. Λοιπόν, πάμε στον κήπο που είμαστε εδώ. Αυτό είναι τα πλακάκια μας. Εδώ αυτό είναι πολύ ωραίο, κοιτάξτε. Πολύ ωραίο είναι. Λοιπόν, ας πάμε. Λίγο πιο εκεί. Εδώ είναι κάτι φύλλα. Εδώ και εδώ. Εδώ είναι οι κότες μας. Κοκοκο. Εγώ κάνω κοκοκο. Τώρα δεν έρχονται. Γιατί? Να, μια κότα. Να και άλλη μια κότα. Να τες. Κοκοκο. Τώρα έρχονται. Να, εκεί έχει μια που δεν έρχεται. Επειδή είναι έξυπνη αυτή. Το ξέρω που δεν θα δώσω φαγητό, γιατί πριν λίγο έδωσα ψωμί και είναι το δέντρο μας και εδώ έχει λουλούδια. Εδώ είναι και εδώ πάρα πολύ ωραίο. Αυτός είναι ο κόκορας. Εδώ είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Και εδώ υπάρχουν κότες, αλλά είναι μια κότα εδώ, δεν φαίνεται πολύ από τον ήλιο. Εδώ είναι, άλλοι είναι κρυμμένες. Α, ναι, να μην ξεχάσω τα λουλούδια. Εδώ είναι κρεμμυδάκια. Να, εκεί παιδιά, μέσα εκεί είναι τα πράγματα τρώγοντας, δηλαδή ντομάτες, αγκούρια. Κοιτάξτε, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο λουλούδι. Ένα από τα αγαπημένα μου, γιατί ξέρετε τι. Να και ο κακόρας, να κοιτάξτε. Τι άμα... Να, τώρα δεν έχει. Υπάρχουν κι άλλες, εδώ είναι γεμάτα πέτρες. Και εδώ έχει κρεμμύδια. Και εδώ έχει τέτοια μικρά λουλουδάκια. Εδώ πέτρες είναι. Παιδιά, εκεί, εδώ, μισό. Σε αυτό εδώ το σπιτάκι δεν είναι σκύλο. Να πέθανε. Πάνω. Εδώ πέρα είναι ένα τραπεζάκι. Και εκεί πέρα είναι μια κούνια
που δεν είναι απλή κούνια, είναι όταν κάθεσαι. Να, κοιτάξτε. Να, κουνιέται. Εκεί από πίσω είναι η ίδια, εδώ έχει ένα μαξιλάρι. Εκεί ψήνουμε. Εκεί κανονικά θα ήταν τα αρνία και αυτά, αλλά τα έχουμε γιατί μεγάλος κήπος είναι. Εκεί λίγο υπάρχουν τέτοια φρούτα που είναι πάρα πολύ νόστιμα. Είναι φρούτα. Να, και εκεί απέναντι έχει ένα σκύλο. Δεν ξέρω τι έχει. Κοιτάξτε τι μεγάλος κήπος. Υπάρχουν και άλλες τέτοια. Ας κάνουμε κι άλλο ένα τελευταίο. Να το. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλος κήπος είναι. Να, εδώ έχει χορτάρι. Και είναι πάρα πολύ μεγάλος κήπος, παιδιά. Εκεί είναι το Δήμο απέναντι. Αλλά, ναι, είναι το Δήμο. Εδώ είναι ένα δεντράκι. Εδώ λουλούδια. Παιδιά, είναι γεμάτο λουλούδια επειδή είναι άνοιξη. Να, κοιτάξτε. Τέλειος κήπος είναι. Να, για να το δείτε, είναι μαργαρίτες. Έχει και εδώ τέτοια. Να, μαργαριτούλες. Όλοι μαργαριτούλες. Εδώ δεν ξέρω πώς λέγονται. Εδώ είναι απλά δεντράκια. Εκεί. Ναι, είναι γεμάτο τέτοια. Από εκεί τώρα αρχίζει γεμάτο με τα κίτρινα. Να, πολύ ωραίο ο κήπος μας. Υπάρχουν και άλλα φυσικά, αλλά τώρα δεν μου έρχεται τώρα, παιδιά. Να, και εκεί έχει κότες. Να. Παιδιά, εδώ πέρα, αν θέλετε να ξέρετε τι έχει. Ρίξτε μια ματιά. Είναι αυτά εδώ, με αυτά και αυτά και αυτά και αυτά, και εδώ έχει μια βρυσούλα και τέτοια. Από εκεί είναι τα γλυκά μας που φτιάχνουμε, επειδή φτιάχνουμε δηλαδή γλυκά πράγματα σαν οκτάπους και τέτοια πράγματα. Εδώ είναι μια κουζινούλα που και εδώ μπορούμε να καθίσουμε να φάμε. Να την. Και εκεί. Λοιπόν, αυτός είναι ο κήπος μας. Βάλτε like, κάντε εγγραφή και μια φορά θα κάνω ένα βίντεο που θα βγούμε από τον κήπο και το σπίτι της Βουλγαρίας. Γιατί παιδιά αύριο φεύγουμε και μπορεί και σήμερα να το κάνουμε. Γεια!